Στόχος της ελληνικής λύσης είναι να ισοπεδώσει τις βρωμιές τους. Ο κ. Μητσοτάκης συναντά έναν 84χρονο, το Ραχμί Κοτς, ο οποίος είναι υπεύθυνος για πολλά ανθεληνικά που έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια. Παραδείγματος χάρη, κύριε Μητσοτάκη, γνωρίζετε ότι ο Ραχμί Κοτς είχε έρθει στη Θεσσαλονίκη το 1997 και ήθελε με την ονομασία Οδού της πόλης μαζί με άλλους Τούρκους και Έλληνες της Οδού Αποστόλου Παύλου σε Κεμάλ Ατατούρκ. Κύριε Μητσοτάκη, ξέρετε ότι ο Ραχμί Κοτς είναι ο άνθρωπος των Κεμαλικών, ο άνθρωπος που στηρίζει δηλαδή τους σφαγείς των Ελλήνων. Με ποιο δικαίωμα, κύριε Μητσοτάκη και Νέα Δημοκρατία, συναντάστε με έναν τέτοιο τύπο, ο οποίος είναι φύση και θέση ανθέληνας?